Ο δρόμος για τις παραλίες όμως έχει ανοίξει και δεν υπάρχει τίποτα καλύτερο από το να συνδυάσετε γυμναστική και βουτιά στη θάλασσα. Πέρα όμως από beach volley και ρακέτες, υπάρχουν και οι εναλλακτικοί τρόποι με γιόγκα και πιλάτες. Η γιόγκα και το πιλάτες είναι εναλλακτικοί τρόποι γυμναστικής που σε φέρνουν πιο κοντά στο σώμα σου, ενώ συνδυάζουν άσκηση, αναπνοή και διαλογισμό. Εμείς συναντήσαμε τις αδερφές Αγγελική και Ειρήνη Καρανίκου για να μας δείξουν όλα τα μυστικά της γιόγκα και του πιλάτες. Είναι ένας τρόπος άσκησης όπου προσπαθείς να εναρμονίσεις το σώμα σου με το μυαλό σου. Να βρεις αυτή την ισορροπία, να συνδυάσεις την κίνηση με την αναπνοή. Να έχεις υπομονή, να έχεις πειθαρχία. Για πάρα πολλούς λόγους μπορεί κάποιος να κάνει γιόγκα. Είτε να το προσεγγίσει καθαρά για την σωματική του υγεία, ευεξία, ευληγησία, δύναμη, είτε και για ψυχολογικούς λόγους. Μέσω της αναπνοής χαλαρώνει το πνεύμα, ηρεμεί το μυαλό, βοηθάει σε όλες τις δύσκολες συνθήκες που πλέον έχει ο σύγχρονος κόσμος, λόγω του στρες. Όλος ο κόσμος μπορεί να κάνει. Όλος ο κόσμος. Καθημερινά βλέπουμε ανθρώπους με τραυματισμούς ή παθήσεις σπονδυλικής στήλη, γυναίκες σε εγκυμοσύνη, μεγαλύτερες ηλικίες και σε άντρες και σε γυναίκες. Η γιόγκα και το πιλάτες φέρνουν τα πάνω κάτω στο σώμα σου και σε βοηθούν να βρεις την ισορροπία σου. Αν κάποιος θέλει να δυναμώσει και ταυτόχρονα να έχει και την αναλογία της ευληγησίας του, είναι πολύ καλό στο να δώσει αυτή την αναλογία. Το πιλάτες λοιπόν καταφέρει να δίνει πάρα πολύ καλά και στους δύο τομείς πολύ καλά αποτελέσματα. Από εκεί και πέρα είναι ευχάριστο, έχει πλούσιο σκησιολόγιο, περνάει γρήγορα η ώρα και βλέπεις αρκετά γρήγορα τα αποτελέσματα. Σίγουρα το κομμάτι του πιλάτες που έχει να κάνει πάρα πολύ με την τόνωση των μειών και επειδή βοηθάει πολύ στο να πλάσουμε καλά το σώμα, βλέπει πολύ έντονα διαφορά όσον αφορά το να μαζέψει, να το πω έτσι λίγο πιο απλά. Στενεύει, μαζεύει και έτσι σε πόντους βλέπει καλά τα αποτελέσματα που θέλει. Μπορούμε να κάνουμε πιλάτες και στην παραλία. Βέβαια, εμείς οι Έλληνες είμαστε έτσι λίγο ντροπαλοί, λίγο δεν μας αρέσει να μας κοιτάνε. Νομίζω ότι αν έχεις μια καλή παρέα και θέλεις να το κάνεις, το κάνεις. Και όντως βοηθάει πολύ η άμμος, γιατί μας προσφέρει το στοιχείο της σταθεροποίησης όσον αφορά ειδικά το πέλμα, τον αστράγαλο, δουλεύει πάρα πολύ τα πόδια. Και τα δύο είναι εξαιρετικές πρακτικές άσκησης που μακραίνουν και τεντώνουν όλες τις μεγάλες μυϊκές ομάδες του σώματος με ισορροπημένο τρόπο. Ενώ μπορεί κανείς να κάνει με παρέα στην παραλία ιδιαίτερες ασκήσεις με στηρίξεις ενδυνάμωσης σαν παιχνίδι και να συνδυάσει ασκήσεις ακόμα και στα βράχια.